υποσχεθεί να μας διαβάσει το κείμενο της εκλειπούσης αδελφής της. Σας παρακαλώ, κυρία μου. Εκεί κάτω. Το σπίτι. Τόσα φεγγάρια γέμισαν και άδειασαν επάνω στη σκεπή. Όταν οι άνθρωποι έφυγαν, τα αγκονάρια άφησαν τις γραμμές, τα δοκάρια υποχώρησαν στους τριγμούς, τα παράθυρα άνοιξαν στις μέρες και στις νύχτες, τα πράγματα παραδόθηκαν στον αέρα. Βάτα, χορτάρια, φυλλώματα θεριεύουν στα χαλάσματα. Λίγο-λίγο, σιγά-σιγά, όλα γυρίζουν στο χώμα, άγρια βλάστηση με βροντές, σαράκι, υπόγειους σπασμούς. Μια κολόνα λαξεμένη, όρθια, μόνη, χωρίς βάρος. Επιτύμβια στήλη. Το σπίτι, ο πόνος τόσων ανθρώπων και πραγμάτων, έφυγε. Με ένα πόνο την ποιήτρια που αποχώρησε. Περνάμε